Αγαπητέ φίλε μη, θεωρείς ότι τρως καθόλου παπά από την κυβέρνηση? Εγώ, σε καμία περίπτωση. Όλοι οι άλλοι Έλληνες όμως τρώτε, μέση ελληνική άποψη. Ακροατές και ακροάτριες, σκεπτόμενοι και σκεπτόμενες, συνωμοσιολόγοι και συνωμοσιολόγισσες, καλώς ήρθατε σε κάθε περίπτωση. Είμαι ο Μη με τον φίλο μου το Δέλτα και αυτό είναι το Couple Therapy Podcast. Για πάμε, τι θεματική μας έχεις ετοιμάσει σήμερα? Αχ και να ξέρες. Και εσύ την ετοίμασες ρε χαμένε, εδώ ήσουν. Εντάξει, το core idea ήταν δικό σου, εγώ συμπλήρωσα σήμερα να πούμε. Λοιπόν, θα μπούμε σε επικίνδυνα μονοπάτια που οι κυβερνήσεις θέλουν να κρατήσουν κρυφά. Αλλά εδώ λέμε μόνο αλήθειες. Οπότε βάλτε τα καπέλα σας από αλουμινόχαρτο και αν μας κόψουνε, ας μας κόψουνε. Τι να κάνουμε? Θα πάρουμε το ρίσκο του να πούμε τις απόψεις μας ελεύθερα, όσο controversial κι αν είναι και ψεκ. Είμαστε ακόμα εδώ. Δέλτα, είσαι εκεί? Έλα ρε, είδα ένα λέιζερ στο κεφάλι μου, αλλά δεν ήταν. Είναι το βλαμμένο από απέναντι. Λέγε όσο προλαβαίνεις. Λοιπόν, εσύ θεωρείς τώρα ας πούμε ότι η κυβέρνηση δεν σου λέει ψέματα σε τίποτα? Ή δεν σου λέει ξέρω κάθε μέρα ψέματα? Εντάξει, μπορεί να μην λέει ψέματα, αλλά λέει μισές αλήθειες. Που και αυτά ψέματα δεν είναι. Και είναι μέρος της πολιτικής το να λένε ψέματα, ρε παιδί μου. Οκ. Τα κάνουν όλα τόσο καλά. Εννοώ να σου κρύβουν σοβαρά ζητήματα, όχι να σου πούνε ότι η ανάπτυξη είναι 2,3 και να είναι 2,1 ας πούμε της 100. Το είχε πει ωραία ένας κωμικός, λέει, θεωρείται λέει η κυβέρνηση που έχει ας πούμε 10 εκατομμύρια παιδιά δεν λέει ψέματα ποτέ? Λέει, εγώ ένα παιδί έχω και όλη την ώρα ψέματα λέω σε αυτό το μαλακιστήρι. Θέτει στο πλαίσιο πατέρας. Μπορεί να λένε ψέματα δηλαδή για να μας προστατεύσουνε. Και για άλλους λόγους. Το έχουμε πει σε άλλα podcast αυτό για τον πατερούλιο. Αν και διαφωνείς, το ξέρω ότι γουστάρεις έτσι και το ασπάζεσαι πλήρως. Άμα μας κρύβουνε τώρα την ύπαρξη εξωγήινων, οκ. Δεν με πολύ πειράζει. Ναι, οκ. Κοίτα, εξωγήινους δεν νομίζω να έχει γνώση για αυτούς η ελληνική κυβέρνηση. Αλλά σίγουρα σου κρύβει κάποια άλλα για να μην αντιδράσεις, να μην προχωρήσεις σε κάποιες κινήσεις, να μην διαμαρτυρηθείς. Θα το πιάσω έτσι κλιμακωτά σιγά σιγά. Από τα πιο απλά. Αρχικά, όπως τα έχουμε πει και στο επεισόδιο για τη δημογραφία, δεν θα πάρεις ποτέ σύνταξη. Και απλά δεν στο λένε ξεκάθαρα, γιατί άμα ήξερες ότι δεν θα πάρεις, θα σταματούσαν να πληρώνεις ασφαλιστικές εισφορές, θα άλλαζες ασφαλιστικό σύστημα, θα άλλαζες χώρα. Απλά δεν θα στο πούνε ποτέ. Δηλαδή, σκέψου τώρα, για το 2026 η δαπάνη είναι της σύνταξης, δηλαδή είναι κάπου στα 35 δις, το οποίο είναι 15% του ΑΕΠ, και τα φορολογικά έσοδα είναι 75 δις, δηλαδή τα μισά πάνε για τις συντάξεις και με τα υπόλοιπα καλύπτουμε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες, υγεία, παιδεία, άμυνα. Και όσο γερνάει ο πληθυσμός, αυτό θα γίνεται μεγαλύτερο ποσοστό από τα δημόσια έσοδα, μέχρι που θα τα υπερκαλύψει και γεια σας. Δεν θα δει ποτέ σύνταξη ο γέρον Μη και ο γέρον Δέλτα. Άρα σε κρατάνε ήρεμο στην ουσία. Ναι, δεν τα έχω επιβεβαιώσει τα στατιστικά, αλλά προφανώς φαίνονται απολύτως λογικά. Με έναν γυράσκοντα πληθυσμό, τους boomers, που τυχαίνει να είναι και η πολυπληθέστερη κοινωνική ομάδα, πρέπει όλους αυτούς κάπως να τους συντηρήσουμε, αλλά δεν βγαίνει φαίνεται. Χρειαζόμαστε λοιπόν όλοι εμείς να είμαστε παραγωγοί για να μπορούν να επιβιώνουν αυτοί. Και χρειαζόμαστε λογικά 2 και 3 εργαζόμενοι ώστε να επιβιώσει ένας boomer. Μήπως είναι καλύτερα να τους ξεκάνουμε? Ξεκίνει να ρίχνει αλάτι στο φαΐ. Τι να σου πω, σίγουρα psyop αυτό για να σε κρατήσουν απλά πυθύνιο και να πληρώνεις την ασφάλιση σου κάθε μήνα. Να μου πεις τι επιλογή έχεις. Τέλος πάντων, έχει ο μεγαλοδύναμος, θα πει κάποιος Ελληνάρας, και θα προχωρήσει παρακάτω και θα πάει για Φρέντο Πρέο στο κολονάκι. Δες το σαν να μας θερούν το μέλλον με τις συντάξεις.
παίρνουν δικό μας πλούτο και τον οικειοποιούνται. Έτσι όπως τα λες είναι. Αλλά από πού μπορούμε να μειώσουμε κάπως τα έξοδα? Θα πω εγώ από την ενέργεια. Μήπως ξέρεις γιατί θα πω τώρα? Κάτι έγινε πρόσφατα νομίζω. Σχετικά πρόσφατα. Υπήρξαν δηλώσεις από τον Πρωθυπουργό. Αρχίσαμε να μπαίνουμε στην πυρηνική εποχή κι εμείς. Με 150 χρόνια διαφορά, αλλά εντάξει. Δηλαδή, μετράνε εκεί πέρα λίγο την κατάσταση. Λένε πώς το δέχονται, το ακούνε, δεν το ακούνε. Αλλά εγώ θα πω ότι κάπως έχει επικρατήσει στην κοινή γνώμη. Δεν ξέρω γιατί, μήπως γιατί, ξέρω. Ανατινάχθηκε το Τσερνόμπιλ πριν από ούτε 50 χρόνια. Έχει επικρατήσει, ρε παιδί μου, ότι η πυρηνική ενέργεια είναι κάπως επικίνδυνη. Δηλαδή, ακούς πυρηνικά και σκέφτεσαι πράσινα σύννεφα έτσι να καλύπτουν ουρανό, άνθρωποι να βγάζουν έξτρα άκρα, να πεθαίνουν βασανιστικά, να διαλύονται τα κύτταρά σου και άλλα τέτοια. Τα οποία είναι μπουρδες. Με το που το ακούς πάει το μυαλό σου στη Χειροσύμα, κάτι κακό. Δεν ακούς ότι μάλλον είναι και η πιο πράσινη μορφή ενέργειας, η πιο... Άμα όλα λειτουργήσουν καθώς πρέπει, είναι η πιο συμφέρουσα λύση. Κοίτα, μπορούμε να πούμε σε λίγο τι γίνεται όταν δεν λειτουργούν. Είναι μπορούμε να το πούμε και τώρα βασικά. Ρε φίλε, για να μην λειτουργήσει πρέπει να είσαι τέρμα γιοτάς. Και ποιοι ήταν οι μεγαλύτεροι γιοτάδες ever που κόβανε προφανώς από οποιαδήποτε έξοδα μπορούσαν? Ήταν υποκατάρρευση, κρύβανε πράγματα, το τι κάνουμε. Πάλι νομίζω θες να τιμάσεις νεκρούς. Συγχωρεμένα κράτη θες να κατακρίνεις. Ναι, καλά σκέφτηκες. Κλασικά οι σοβιετικοί γιοτάδες έφτιαξαν εκεί αντιδραστήρα χωρίς προστατευτικό περίβλημα. Τρέχανε ένα τεστ που τον έστελνε στα άκρα τον αντιδραστήρα χωρίς ρεύμα και το κάνανε απλά επειδή είχε έρθει εντολή από τα κεντρικά ότι κάντε αυτό το πράγμα, άσχετα αν μπορούσε να γίνει ή όχι. Και προφανώς οι άλλοι για να ικανοποιήσουν και για να υπακούσουν το κάνανε. Και όχι απλά το κάνανε, είχαν προετοιμάσει την πρωινή βάρδια να το κάνει, δεν μπορέσαν να το κάνουν, ήρθε εντολή, όχι κάντε το, και πήγε να το κάνει το τεστ τη βραδινή βάρδια. Η οποία δεν είχε ιδέα, ξέρω, πώς να το κάνει σωστά. Και αυτό το τεστ κατέληξε να γίνει το πυρηνικό ατύχημα που ξέρουμε στο Τσερνόμπιλ. Μετά προσπαθούσαν να το καλύψουν, όχι δεν έγινε τίποτα, δεν κάναν καμία εκένωση και πέθανε δεκάδες χιλιάδες κόσμος λόγω αυτού. Το έκρυβαν μέχρι μέρες μετά που έφτασε το νέφος στη Σουηδία. Τώρα δεν ενεργό νέφος και είπαν οι Σουηδοί, τι γίνεται, και τους αποκαλύψανε. Μέχρι τότε πουλούσανε παπά. Ναι, ότι όλα πάνε καλά. Είναι πραγματικά πολύ δύσκολο να προκαλέσει πυρηνικό ατύχημα. Ας πούμε στην Φουκουσίμα, όχι Χειροσύμα, Φουκουσίμα έγινε τώρα πρόσφατα, έγινε σεισμός 9 Ρίχτερ και μετά ακολούθησε τσουνάμι, το οποίο έκανε κάποιες καταστροφές στον Ιαπωνικό πυρηνικό αντιδραστήρα. Και πάλι δεν υπήρξε κανένας νεκρός. Έτσι, βλέπουμε τη διαφορά. Εντάξει, άμα υπάρχει η σωστή οργάνωση και τα σωστά μέσα πρόληψης, θεωρητικά αυτό δεν γίνεται να αποτύχει. Τώρα μιλάμε για Ιαπωνία, μία από τις πιο σεισμογενείς χώρες στον κόσμο, αν όχι πρώτη, δεν γνωρίζω. Είναι μέσα σε 4 πλάκες κάθεται το νησί. Τα νησιά μάλλον. Τέλος πάντων, η πυρηνική ενέργεια εν κατακλείδη, εκτός το ότι είναι η πιο πράσινη ενέργεια γιατί έχει απόβλητα, αλλά είναι πάρα πολύ συμπυκνωμένο το ουράνιο σαν απόβλητο. Δηλαδή είναι ένα βαρέλι που βγαίνει από άπειρες τεραβατόρες ενέργειες που έχουν παραχθεί. Αντίστοιχα απόβλητα από πετρέλαιο και κάρβουνο είναι 100.000 φορές περισσότερα σε όγκο, μεγαλύτερα. Οπότε ως προς αυτό είναι bullshit. Και επίσης είναι και πιο ασφαλής μορφή παραγωγής ενέργειας. Έχεις ιδέα πόσοι πεθαίνουν για να παραχθεί μία τεραβατόρα ηλεκτρικό ρεύμα από κάρβουνο και πετρέλαιο και πόσο από πυρηνική ενέργεια? Στο δίνω, πες μου. Δεν γνωρίζω. Σίγουρα θα γνωρίζουν οι συνέλληνές μας στην Κοζάνη. Ναι, εντάξει. Και όλοι προφανώς οι Γάλλοι που λειτουργούν μόνο με πυρηνικά. Οι Γερμανοί είπανε εντάξει, θα τα κλείσω όλα τα εργοστάσια, θα εξαρτηθώ από τη Ρωσία. Πανέξυπνοι κι αυτοί. Τέλος πάντων, να μην μακρηγορώ, για κάθε μία τεραβατόρα που παράγεται από κάρβουνο πεθαίνουν περίπου 30 άνθρωποι. Για κάθε μία τεραβατόρα που τώρα παράγεται από πετρέλαιο πεθαίνουν κοντά στους 20. Και για πυρηνική ενέργεια πεθαίνει 0,07 για μία τεραβατόρα. Τρελή διαφορά. Εντάξει. Άντε για, νομίζω everything has been said. Τρέχουμε στο επόμενο speedrun. Τι άλλο παπά τρώμε, για πες. Το γυρνάω πάλι στο κοινωνικό. Θεωρώ ότι από το μεγαλύτερο παπά που τρώμε έτσι σαν ψυχολογική επιχείρηση είναι ο κύκλος σχολείο δουλειά 9 to 5. Δηλαδή οι περισσότερες δουλειές γραφείου, ίσως όχι σε τόσο ελληνικό context που δεν έχουμε μεγάλες εταιρείες, είναι παιδική σταθμή για ενήλικες.
Αυτό είναι το σωστό classification. Δηλαδή είναι εκατοντάδες με ένα λάπτοπ και κάνουν κάτι χαζοδουλειές τύπου project manager. Κάτι τι σκατά σημαίνει αυτό. Τίποτα, απολύτως τίποτα δεν σημαίνει. Είναι άχρηστες εργασίες. Δεν έχουν καμία διάδραση με τον φυσικό κόσμο. Άρα η αξία τους είναι αυτόματα μειωμένη. Πολύ σωστός παραλληλισμός, δεν το είχα δει έτσι. Το λούσαμε όμως αυτό, γιατί αν σκεφτείς, προσπαθώντας να καλύψουμε τη βαρεμάρα της απραξίας, δημιουργήσαμε μια χειρότερη βαρεμάρα. Καλύτερα να φιλοσοφούσαμε όλη μέρα, όπως κάνανε οι αρχαίοι μόνα πρόγονοι. Θα ήταν πολύ πιο παραγωγικό από το να ράζουμε έγκλειστοι φυλακισμένοι σε γραφεία. Ναι, έγκλειστη παύλα daycare. Αυτό είναι απλά παιδικό σταθμός για ενήλικες, τη λεγόμενη laptop class, που είμαι project manager και κάνω engage με stakeholders και να ανεβάσω το value και άλλα. Δεν μπορώ, κριντζάρω και μόνο που τα λέω. Στο τέλος της ημέρας όλοι αυτοί απλά συμπληρώνουν ένα εξελόφυλλο, έτσι αυτό είναι το πιο παραγωγικό. Το πιο χρήσιμο εργαλείο από απαρχές κόσμου μετά τη φωτιά είναι το Microsoft Excel. Τα ακούσατε πρώτοι εδώ. Τώρα θα ανεβάσω λίγο ρυθμούς και θέλω να πω για το PSYOP που σου έχουν πει ότι πρέπει να μισείς τον εαυτό σου γιατί είσαι λευκός και είχες κάποια στιγμή σκλάβους παρόλο που δεν είχες ποτέ, ξέρω, ήταν μόνο στην Αμερική αυτό το πράγμα, ή ότι είσαι απικιοκράτης παρόλο που η Ελλάδα δεν είχε ποτέ απικίες, είχε μόνο colonies που δεν είναι το ίδιο. Στη σύγχρονη ιστορία ναι, δεν είχε. Ναι, σίγουρα όχι. Τέλος πάντων, θέλω να σου πούνε με κάποιο τρόπο κάποιοι, δεν ξέρω ποιοι, δεν θα πω γιατί αγαπάω τη ζωή μου, ότι είσαι γενικά κακός και ο δυτικός άνθρωπος είναι εν γέννη κακός, μόνο αυτός πράττει ενάντια σε άλλες φυλές, ενάντια σε διαφορετικούς από τον ίδιο, το οποίο απλά δεν ισχύει. Είναι ένα τεράστιο ψέμα. Δηλαδή, σου λένε ότι κανένα άλλο group ποτέ στην ιστορία δεν έκανε τίποτα κακό, ούτε γενοκτονίες. Όχι πριν από 300 χρόνια, πριν 100 χρόνια. Κάνουν, ξέρω εγώ, γενοκτονία των Αρμενίων, των Ποντίων ή οτιδήποτε. Και δεν το παραδέχονται. Λένε, δεν κάναμε τέτοιο πράγμα, δεν υπάρχει αυτό. Καλά ρε φίλε, οκ. Ναι, τα κράτη, έθνη, πολιτισμοί έχουν γενώς αυτή την τάση για επιβολή και επέκταση. Συνεπώς πάντοτε υπάρχει στη συμπεριφορά τους μια τάση προς βία. Δεν προοδεύουμε και όλοι μαζί ταυτόχρονα. Ναι ρε φίλε, αλλά με τρελαίνει αυτό το πράγμα. Το ότι εμείς ως δυτικοί είμαστε οι μόνοι που κάνουμε μια αυτοκριτική και γινόμαστε καλύτεροι. Λέμε, κάναμε κάποια λάθη, δεν πράξαμε σωστά, πάρε τα δικαιώματά σου τώρα, πάρε βοήθεια, πάρε αυτό, πάρε εκείνο. Και λέμε, δεν είναι σωστό αυτό, δεν θα το ξανακάνουμε. Οι άλλοι δεν το παραδέχονται καν, δεν έγινε ποτέ αυτό. Και άμα τους αποδείξει ότι έγινε, σου λένε, και να έγινε το αξίζατε, ας πούμε. Ή π.χ. λένε τώρα για το σκλαβοπάζαρο προς την Αμερική, που δεν μας αφορά τώρα εμάς, ας πούμε, αλλά έχετε ακούσει ποτέ για το σκλαβοπάζαρο των Οθωμανών ή των Αράβων? Αυτά δεν έχουν ακουστεί πουθενά. Και ήταν γίγκα σκλαβοπάζαρα, έτσι. Ήταν το ίδιο μεγάλα, αν όχι περισσότερα, από αυτό που κατέληγε στην Αμερική. Αναφέρεσαι σε γενίτσαρους? Όχι ρε φίλε, κανονικά σκλαβοπάζαρο. Παίρνανε, οι Οθωμανοί δεν είχαν τόσο Αφρικανούς. Είχαν απλά από τα γκρουπ που καταπιέζανε, παίρνανε γυναίκες και τα πουλούσαν, ας πούμε, στους Άραβες. Ή τα κρατούσαν για τα χαρέμια τους, τέλος πάντων. Αλλά ήταν σκλάβοι αυτοί. Κανονικά, όπως τους έχεις στο νου σου. Και θα μου πεις ρε Δέλτα, πού είναι όλοι αυτοί οι Αφρικανοί που δεν βρίσκονται στην Αραβία? Χαχά, οι Άραβες είχαν το νου τους και λέγανε, θα τους φερόμαστε 2 φορές πιο χάλια. Δεν θα τους αναπαράγουμε, θα τους στηρώνουμε με το που τους παίρνουμε. Οπότε καταλάβατε τι γινότανε, πέφτανε μαχαίρια, τα άλλα γεννητικά όργανα τα φράζανε με κάποιο τρόπο, δεν θα υποθεί εδώ αυτό, μπορείτε να το ψάξετε. Και κατέληξε να μην υπάρχει κάποιος Αφρικανός στην Αραβία. Μετά, όταν πέθανε ο σκλάβος σου ή δεν ήταν χρήσιμος, έπαιρνες απλά άλλον. Ήταν πιο φτηνό. Και αυτοί δεν έχουν κάνει καμία αυτοκριτική γι' αυτό, δεν έχουν πει τίποτα. Κάθονται στα sidelines και δείχνουν με το δάχτυλο εμάς, τους Έλληνες. Δεν έχουμε ποτέ σκλάβους. Το 2000 π.Χ. μόνο. Φίλε, στην ιστορία μας εμείς περάσαμε πολύ νωρίτερα το μεσαίωνα σε σχέση με τα κράτη έθνη, τα οποία εσύ αναφέρεσαι. Προφανώς δεν έγιναν ταυτόχρονα όλα αυτά. Αυτοί συνεχίζουν να περνάνε τον μεσαίωνά τους, δεν έχουν αναγνωρίσει τις μελανές τους σελίδες στην ιστορία ακόμα και μπορεί και να συνεχίζουν. Τώρα, στην περίπτωση που λες ότι εμείς έχουμε και ένα είδος αυτοκριτικής, δεν είναι κακό. Εγώ το βρίσκω κάτι καλό. Okay. Δείχνει την εξέλιξή μας. Μα για καλό το είπα, ότι είμαστε οι μόνοι που κάνουμε αυτοκριτική και βελτιωνόμαστε.
Αυτή είναι ακόμα σε άρνηση. Και διαφωνώ ότι περάσαμε μέσα σε μια διαφορετική εποχή, γιατί ταυτόχρονα το ένα σκλαβοπάζαρο γυρνόταν με το άλλο. Αλλά βλέπεις ότι είχε πολύ διαφορετικές καταλήξεις στη μία και στην άλλη περίπτωση. Οπότε δεν ακούω αυτές τις δικαιολογίες. Διαφορετικοί πολιτισμοί, εντάξει. Δεν το λέω ως δικαιολογία. Το λέω, ρε παιδί μου, το ότι εμείς μπορεί να είμαστε 10 βήματα μπροστά και να έχουμε εκπολιτιστεί, να έχουμε εξευγενιστεί. Δεν μπορούμε κατά κάποιο τρόπο να έχουμε την απέτηση να είναι όλοι στο ίδιο επίπεδο με την Ευρώπη. Έτσι. Δεν έχω την απέτηση, αλλά δεν μπορείς να με κράζεις ενώ έκανες τα ίδια και χειρότερα. Σου είπα τώρα ένα πράγμα που με ενοχλεί σε αυτόν τον κόσμο, τι είναι? Υποκρισία. Το έχω πει 20 φορές τουλάχιστον. Να μας πούνε οι ακροατές αν το θυμόντουσαν. Αυτή όμως η αυτοκριτική που μας έχει δώσει δικαιώματα κτλ. Μας έχει κάνει, θεωρώ, και λίγο πιο χαλαρούς. Από την άποψη ότι πιστεύουμε, επειδή δεν τα θυμόμαστε και αυτά το τι κάνουν οι άλλοι, νομίζουμε ότι όπως είμαστε εμείς είναι και όλοι οι άλλοι. Δηλαδή ότι δεν σκέφτεται κανένας πλέον να σε κατακτήσει, ότι όλοι απολαμβάνουν απλά το φρέντο τους και χαίρονται με αυτά που έχουν. Δεν σε επιβουλεύεται κανείς. Τα οποία, σοβαρευτείτε λίγο, μια σπιθαμία από τον κόλο μας. Έχει εισβάλει η Ρωσία στην Ουκρανία, η Μέση Ανατολή είναι πυρηνική αποθήκη ό,τι ήταν πάντα. Η Αμερική μπουκάρει εκεί πέρα, αρπάζει έναν δικτάτορα από τον προεδρικό θόκο, δεν νοιάζει τίποτα. Και εμείς είμαστε τρελάρο σφυράμε κλέφτηκα. Ότι όχι μωρέ, το μεγαλύτερο πρόβλημά μας είναι αν θα έχουμε πλαστικά καλαμάκια. Για το φρέντο που είπαμε πριν, το πιο σημαντικό πράγμα. Εντάξει, κοίτα, ως 10 βήματα μπροστά που είπα, αν μπορούμε να το πούμε αυτό για τον πολιτισμό μας, θα πω ότι καλό είναι να σεβόμαστε, να διατηρούμε και να σεβόμαστε τις ευρωπαϊκές μας αξίες, να έχουμε αυτή την πιο ήπια στάση, άμα θες, στο διεθνές γίγνεσθε. Ωστόσο, ποτέ και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να θεωρήσουμε ότι όλοι είναι ίδιοι με εμάς. Προφανώς μας επιβουλεύονται και είναι γενός αυτό που είπα και στην αρχή, μέσα στα κράτη η επέκταση. Οπότε πάντα λίγο στο πίσω μέρος του μυαλού πρέπει να διατηρείται αυτή η ισορροπία. Σε καμία περίπτωση να μην γίνουμε ίδιοι και επεμβατικοί σε τρίτες χώρες, θα πω εγώ. Και θα μου πει ο Δέλτα ότι είμαι ρομαντικός. Είσαι πάρα πολύ ρομαντικός, γιατί είναι αυτά τα δύο, ναι μεν να είμαι όπως είμαι, αλλά να μην το ξεχνάω και όλα στο άλλο ότι με επιβουλεύονται. Συνήθως δεν συνυπάρχουν πολύ εύκολα. Όταν η ζωή σου είναι πάρα πολύ καλή και δεν βλέπεις πουθενά κάτι αυτού του τύπου, δεν το θυμάσαι κιόλας. Είσαι σε φάση, στο μικρό κοσμό μου όλα καλά είναι, άρα και στο μεγαλό κοσμό μου όλα θα είναι καλά. Σε τι αποσκοπεί λοιπόν αυτό το ψάιοπ, η ψυχολογική επιχείρηση, η προπαγάνδα? Να σε κρατήσει έτσι πυθύνιο, να μην αντιδράς, να σου παίρνουν σιγά σιγά λίγα, να σου ροκανίζουν τα δικαιώματά σου και τον πλούτο σου. Τι να σου πω, αυτά είχα να αναφέρω. Αυτά είχα να αναφέρω. Δεν θα φημώσει κανείς την αλήθεια. Εντάξει, θα μου επιτρέψει να πω ότι έχω κάτι πολύ πιο ενδιαφέροντα πράγματα, πολύ πιο ωραίες συνωμοσίες να πω εγώ. Για πες. Προφανώς πολύ πιο συνωμοτικό ύφος του τι μας κρύβουνε, έχω να αναφέρω πράγματα που μόνο εγώ ξέρω μάλλον. Στην Ελλάδα, μετά τη δικτατορία στη μεταπολίτευση, είμαι σίγουρος, επειδή η Χούντα έφτιαχνε δρόμους, έχω ακούσει, στη μεταπολίτευση είπανε όχι, δεν φτιάχνουμε δρόμους. Και ήρθανε σε συνεργασία με τις μεγάλες αυτοκινητοβιομηχανίες, η ελληνική κυβέρνηση, και είπανε θα τους αφήσουμε όλους τους δρόμους, τους καλούς της Χούντας να ρημάξουν, 0 συντήρηση. Και θα παίρνει η ελληνική κυβέρνηση ποσοστά από τα αμορτισέρ που πουλάνε οι αυτοκινητοβιομηχανίες. Μας έχουν καταστρέψει τα αυτοκίνητα. Δεν ξέρω. Εδώ που μένω εγώ τουλάχιστον, Βόρεια Ελλάδα, είναι όλοι οι δρόμοι για τα ανάθεμα. Και είμαι σίγουρος ότι έγινε έτσι μια υπόγεια συμφωνία και παίρνει κάτι και το πολιτικό προσωπικό της χώρας για αυτό το πράγμα. Το ότι θα αλλάζουμε εμείς αντί για τα 6 χρόνια αμορτισέρ, τα 3. Τα ξέρω εγώ. Έχω μείνει ενεός, άναυδος από αυτή τη θεωρία συνωμοσίας, η οποία μπροστά στα άλλα που είπαμε πριν είναι νάνι. Αυτό ποιος το κοιτάει? Έπρεπε να το πω, γιατί κάθε φορά που βγαίνω με το αυτοκίνητο στον δρόμο, κάθε λακκούβα μου μπαίνει στον κόλο, φίλε. Δεν γίνεται άλλο αυτό να φημωθώ. Ωραία εικόνα έφτιαξες. Για πάμε παρακάτω να την ξεχάσουμε. Δεύτερο, δεν ξέρω αν θυμάστε την Άννα Μισέλα Σιμακοπούλου, η οποία σχετικά πρόσφατα, πριν κάνα χρόνο νομίζω, μπήκε στις ειδήσεις επειδή πήρε όλα τα mail των Ελλήνων που διαμένουν στο εξωτερικό,
από το Υπουργείο Εσωτερικών και έκανε μια καμπάνια στέλνοντας mail σε όλο τον απόδημο ελληνισμό λέγοντας ότι κατεβαίνω πάλι ευρωβουλεύτρια. Τι έγινε τώρα? Ήρθε η ώρα που έπρεπε να περάσει δικαστήριο, γιατί προφανώς προέβη σε μια παράνομη πράξη. Δεν μπορείς να έχεις τα mail, κυρία μου, και να στέλνεις εσύ για προσωπικούς σου λόγους. Ψηφίστε με. Έγινε το δικαστήριο λοιπόν, είναι σε κάποια φάση του εκεί. Και τι επικαλέστηκαν οι δικηγόροι της? Ότι η κυρία Άννα Μισέλα Σιμακοπούλου είχε άγνοια νόμου. Δεν γνώριζε ότι δεν μπορεί να έχει αυτά τα mail. Εγώ την πιστεύω. Δεν ήξερε. Είναι αριστοκράτησα. Οι νόμοι δεν είναι για αυτήν, φίλε μου Δέλτα. Την πιστεύω. Είναι αθώα. Κοίτα, και εγώ το πιστεύω ότι είχε άγνοια νόμου. Όχι για την αριστοκράτησα και ότι δεν είναι νόμοι για αυτήν. Απλά από ότι αυτή είναι η σκέψη της. Τόσο πάει, ας πούμε. Τώρα πολύ το τράβηξες, εγώ θα πω, για όλα αυτά. Και από όσο θυμάμαι, η κυρία κιόλας αποσύρθηκε από τα ψηφοδέλτια. Δηλαδή δεν κατέβηκε μετά όταν έγινε αυτό το σκάνδαλο. Είχε την ευθυξία λοιπόν να το πράξει αυτό. Άσχετα με την παρανομία της που θα κριθεί από την ελληνική δικαιοσύνη. Την αδέκαστη και πολύ και ταχύτατη ελληνική δικαιοσύνη. Αλλά σε αντιδιαστολή. Ξέρεις ποιος δεν έχει ευθυξία? Ποιος είναι υποκριτής και δεν τον νοιάζει και κανένας νόμος? Εγώ. Κάποιος, καλά και εσύ γιατί πέφτει σε αυτή την κατηγορία, αλλά ο κύριος Νίκος Παπάς, πρώην Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, δεξί χέρι του κυρίου Αλέξη, ο οποίος καταδικάστηκε για παράβαση καθήκοντος από το Υπουργοδικείο, ειδικό δικαστήριο τώρα μιλάμε, όχι αστεία, καταδικάστηκε με ομοφωνία πάνω από 10 δικαστές, που αυτό για να γίνει, άμα ξέρεις από ελληνική δικαιοσύνη, δεν συμβαίνει απλά. Και ο τύπος είπε, όλα καλά, λέει, εγώ δεν έκανα κάτι παράνομο. Και περήφανος που έκανα ό,τι έκανα, και ξανακατέβηκε χαλαρός στις εκλογές, έβαλε για αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ, δεν τον ένιωξε καν. Οπότε όταν συγκρίνεις το ένα πρέπει να συγκρίνεις και το άλλο. Δηλαδή όταν αυτό είναι το base επίπεδο της ελληνικής πολιτικής, νομίζω η Ασημακοπούλου, άμα δεν ήξερε κιόλας, Klein Mine. Να πούμε ότι άγνοια νόμου δεν υφίσταται στο ελληνικό δίκαιο. Αυτό ήθελες να πεις από όλα αυτά που σου είπα. Εντάξει, τώρα τι, να δικαιολογήσω τον κάθε υπουργό? Όχι, δεν το δικαιολογώ. Δεν σου είπα να δικαιολογήσει, όχι. Είναι, αλλά δεν αναφέρεις. Και κρίνεται. Δεν αναφέρεις τίποτα. Ξεχνάμε. Εμένα, όντας τότε για λίγο καιρό απόδημος Έλληνας, με επηρέασε. Έλαβα το mail της κυρίας Ασημακοπούλου. Η ευαίσθητη ψυχούλα σου ταλαιπωρήθηκε, ρε φίλε. Οδύνει. Να αποζημιωθείς λοιπόν. Εγώ είμαι υπέρμαχος του νόμου. Και επειδή λέμε σκληρές αλήθειες που κανείς δεν θέλει να βγουν προς τα έξω, ίσως το μεγαλύτερο psyop είναι ότι θα μας ρίξει το YouTube. Γι' αυτό στηρίξτε με, κάντε κανένα subscribe, κάντε κανένα σχόλιο, κανένα like. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά, αν δεν έχουμε πέσει. Και το σημαντικότερο, πείτε το στους φίλους σας. Είναι η καλύτερη διαφήμιση για μας. Μέχρι την επόμενη φορά, διεκδικήστε τη ζωή σας και μην πέφτετε θύματα των ψυχολογικών επιχειρήσεων. Γεια σας.